Καλησπέρα, καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε, πως είστε? Nick 22GVC στις οθόνες σας και επιστρέφουμε για το τρίτο vlog του καναλιού, όπου έχουμε Drift Day στην πίστα του Ρησίου. Είμαστε στην πίστα του Ρησίου, νέο Ρήσιο Drive Park, όπου έχουμε σήμερα το Bye Bye Drift 2024. Είναι το τελευταίο event για το 2024 που οργανώνουν τα παιδιά εδώ στην πίστα του Ρησίου. Έχει drift. Θα είναι ο φίλος μας ο Παύλος ο Σαμαράς, ο φίλος μας ο Κακάο και πολλά άλλα παιδιά με πολύ δυνατά εργαλεία. Θα τους δούμε όλους σήμερα. Έχω φτάσει μόλις. Τώρα περπατάμε προς την είσοδο για να βγάλουμε το εισιτήριό μας. Κλείνω και πάμε μέσα για να δούμε και τους υπόλοιπους. 1 minute later. Λοιπόν μάγκες, εισιτήριο acquired και έχουμε φτάσει στην πανέμορφη την πίστα, βέβαια με πολύ ωραίο καιρό. Βλέπω ωραίο καιρό και μ' αρέσει. Πάμε να κάνουμε μια βολτίτσα, γιατί τώρα είναι το μεσημεριανό το διάλειμμα. Είπα να έρθω λίγο έτσι εδώ στη μέση, να είμαστε λίγο χαλαρά. Πάμε προς τα μέσα, γιατί βλέπω κόσμο γειτονιά. Πάμε να δούμε ποιους θα συναντήσουμε στο δρόμο μας. 1 hour later. Μάγες, είμαστε μέσα στο αυτοκίνητο με τον Παύλο το Σαμαρά. Μας πάει βολτούλα. Φίλε, να ξέρεις, μία εμπειρία έχω 200 άλογα κόμπακ του Τόλι. Να ξέρεις, δεν έχω άλλη εμπειρία. Μας αρέσει. Αλλά αρχίσω να τσιρίζω, αλλά ξέρεις, από αυτό είναι. Ωρε φίλε. Μάκη, ζούμε το όνειρο. Μια μέρα θα είμαι από πίσω σου, να ξέρεις. Μια μέρα από πίσω σου θα είμαι. Με το 30 του, πόσα άλογα είναι το 30, Παύλο? Αυτό? Ναι. 4,85 ρόδα. 4,85 ρόδα. Ναι. Πόσο πίεση δουλεύεις? 1,3. 1,3, ωραία. Με το μοτέρ το τέτοιο, το IS? Όχι. Το RB. Το RB. Οκ, μαλακίες λέω. Όπα. Ποια είναι το χειρόφρενο, φύγουμε. Αϊντά. Όπα. Πάμε. Όνα σου κα. Θα μου βγει ψυχή από το στόμα, μάλλον. Μάκες, δεν ξέρω αν φαίνεται στο βίντεο το πως πάει τα αμάξι. Δεν ξέρω πραγματικά αν φαίνεται, αλλά πιάνει καλά. Πιάνει καλά. Πίσω, με σέμι είσαι. Ναι. 0,6. Και εδώ θα ξεζαντάρει. Αλλά κανόνισε. Κανόνισε να ξεζαντάρει και να φύγουμε. Ω, Χριστέ μου. Όλα τα μωρά στην πίστα, κυριολεκτικά. Πιάσε κάτω και πήγε πάνω. Τι έγινε? Δεν ξέρω τι έγινε. Το νιώσα να πιάνει και να πηγαίνουμε με πιο πολύ φόρα. Ωραία. Μας κάνει τέτοιο. Μας έκανε thumbs up. Τι λέει, πάμε διπλά. Μας κάνει νοήματα, ρε μ***. Μάλα. Αυτά είναι 500 άλογα πλάγια, παιδιά, δεν ξέρω τι είδατε.
θέμα συνήθειας όλα, να ξέρεις. Κοίτα, στην είσοδο ήθελα να τον κολλήσω παραπάνω, αλλά δεν μπορούσα να δω επειδή είναι βράδυ, δεν μπορούσα να δω πόσο κοντά είμαι. Και δεν το ρίσκα. Καλύτερα. Τώρα πρώτη γύρα είναι, εντάξει, λίγο να το δω. Λέω να το δούμε και ήδη. Γιατί εδώ πέρα. Κρατιέμαι. A few moments later. Λοιπόν, μάγκες, τώρα θα πάρουμε το lead. Πριν ήταν μπροστά το παλικάρι δίπλα. Το κολονάκι αγκαλιάστηκα φάινα, μαλά. Το κολονάκι αγκαλιά στην πρώτη στροφή. Άλλο πράγμα, τώρα είναι πολύ γρήγορο το αμάξι. Έχω σέμι γι' αυτό. Ναι ρε, είναι πολύ κάτω. Κατζώνεται. Είναι στο βαγόνι, ο άλλος πίσω έμεινε πολλά αμάξια πίσω. Δεν μπορούσε να ακολουθήσει. Το ξέρω, το είδα. Θα πάμε την αδερφή σου διπλό. Άστα, μετά αυτό το παιδί πάει καλά, σταθερός. Εντάξει. Φόβο μαλάκα. Ρε, το νιώθα να γατζώνει, μα. Τον κόνα τον πήρα εκεί πέρα, εντάξει. Τον κόνο αυτό σου λέω, τον κόνο στην πρώτη στροφή αγκαλιά. Το πολύ τον πήραμε, δεν είδα. Όχι πολύ νομίζω. Φίλε, δεν μπορώ να καταλάβω μέσα στο σκοτάδι, δεν έχει καλό φωτισμα και δεν μπορώ να υπολογίσω. Ναι. Ω, Χριστός. Ωχ, δε. Κανόνες να πες πας στα αδερφή σου. Φόβο, φίλε. Εντάξει. Το αμάξι έχει ροή. Το αμάξι έχει ροή όντως και πιάνει πολύ καλά κάτω με τα σέμι. Οι μεταφορές μου δεν είναι ανοιχτές πολύ. Τις κάνω κλειστές για να μην μπορεί να ακολουθήσει πολύ ο άλλος. Ναι. Και μένει πίσω πολύ. Το είδα, κοφτές, κλειστές κατευθείαν. Μπαμ, μπαμ. Κοίτα, κανονικά στον αγώνα μπροστά στο Elite πρέπει να κάνεις αυτά που ήταν οι κριτές. Δηλαδή να είσαι ανοιχτός απέναντι στα σημεία. Εντάξει, τώρα εδώ δεν έχει σημεία, τις κάνω κοφτές λίγο. Ναι. Εντάξει, το που λέμε το commitment που έχει το βαθμολογία. Εντάξει, παιδιά, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Παύλος Σαμαράς το παιδί είναι για δέσιμο. Θα μας δέσουνε. Όχι, ο καλύτερος, μάγκες. Λοιπόν, πόρτα! Παράθυρο!
θα βλέπετε το reaction. Πρέπει να έχουμε ένα live reaction έτσι για τα memes, νομίζω. Ο οδηγός κάργας και δρομένος απ' την άλλη. Δεν ξέρω τι θα βγει τώρα με την Παναγία, πρέπει να κοιτάω μπροστά μου. Εγώ leader. Εγώ leader, αυτός chaser. Απλά θα το πω. Ω Παναγία μου. Μάγκες, είμαστε έτοιμοι. Και δεν μου φαίνεται τόσο, αλλά πάλι. Ωραία, πούστη. Κάπου μέσα εκεί στη τέτοια σε βούτυξε μέσα η πούρη, A few moments later. Οχ! Οχ! Τόσο πάρω δείχνει ο άλλος ο Κωστάκι! Πού είναι το Honda! Πού είναι το Honda, Κωστάκι! Πού είναι το Honda! Τσάκι! Τσάκι, αγόρι μου! Κωστάκι μου! Κωστάκι μου! Subscribe όλοι στον Κωστή, τον φίλο μου, και σε μένα φυσικά, γιατί είμαστε και γαμό. Λοιπόν, βγήκαμε από τα μάξι του Παύλου του Σαμαρά και είμαστε εδώ με τα παιδά. Εδώ! Μόνο Subaru! Μόνο Subaru, περίμενε! Μόνο Subaru! Λοιπόν, παιδιά, είμαστε εδώ μαζί παρέα με τον συνάδελφο YouTuber Κωστάκη. Αχα, πολύ ενδιαφέρον. Πάμε μια βόλτα να τσεκάρουμε λίγο τα αμάξια. Ωραίες ζάντες στο BMW εδώ, φίλος. Πολύ ωραίες. Και πάμε να τσεκάρουμε. Πάμε να τσεκάρουμε το BMW. Εδώ που θα κάτσουμε. Εδώ που θα κάτσουμε. Αυτό το βλέπουμε και στο τσαλό του Unix Show. Ναι ρε. Αυτό. Παυλάν. Βίντεο. Βγάλω το μία. Του Παύλου του Σαμαρά, παιδιά, του φίλου μας που κάναμε και πριν βόλτα. GT86 με V8 NASCAR motor. Δείτε εδώ, απλά δείτε. Έχει Dodge κινητήρα. Ναι, είναι από το. Είναι από τα V8 της NASCAR είναι.
Το αυτοκίνητο, παιδιά, είναι ένα θηρίο και μισό. Ένα τέτοιο καθρέφτη είχα σκοπό να το βάλω στο Honda. Ναι, ωραίο, εντάξει. Με το που είδα τις τιμές, φίλε μου, έπαθα κοκομπλόκο. Πόσο λες θα κάνει? Πόσο να κάνει άραγε? 4 εκατοστάρικα. Το ένα. Όλα καλά. Το ένα, φίλε, και τα είχα δει όλα. Άρης Χινάς και δεν θυμάμαι ποιος είναι αυτός. Ο Όντι είναι μάλλον, όταν καταλάβει καλά. Και παιδιά, δείτε εδώ μια μούρη. Να σε μυρίσει θέλει, ρε. Ναι, ρε. Να σε μυρίσει θέλει. Ναι, ρε. Αδελφέ μου, έχω γκολφ και σε λίγο θα πάρω Honda. Μάλλον Τι θα πάρεις? το εύχομαι. Το εύχεται, στην ευχή είμαστε ακόμη, καλά. Λοιπόν, Το καλοκαίρι να να δούμε. το έχω. εδώ Αυτό το κόκκινο, φίλε. φίλος Γρηγορίου Παναγιώτης. Team Touch Χρήστος Καμπάς. Με το πράσινο το διαβολάκι το εδώ που το φτιάχνει τόσο καιρό. Ολημερής το χτίζαν το βράδυ, κρεμιζόταν, συνέχεια είναι. Εντάξει, πλακάνω. Και το V8 του φίλου μας του Βασίλη. Ε30. V8 του Βασίλη. Πόσα λάστιχα έχει εδώ, ρε, που πιστεύω. Εντάξει, παιδιά, το αυτοκίνητο είναι με κάρμπο φτεράκι. Δεν ξέρω αν είναι κάρμπον όντως. Βλέπουμε και τα παιδιά που τελειώνουν τα περάσματά τους. Χάιτας Performance του Κώστα και του Γιάννη του Χάιτα. Ναι, Έλα. του πάει το κόκκινο σου. Το πάει, φίλε. Παιδιά, πανέμορφο το αμάξι. Έχει και μια οθονούλα μέσα. Ναι, ρε, για το τέτοιο είναι. Για τον εγκέφαλο. Έχει οθονούλα. Βλέπω έχουν κάνει και αλλαγές από την τελευταία φορά που το είδα. Αυτό είναι του SXS, ρε, Drift School, που τους κάνουν μαθήματα. What did he say? 2.30 και 2.36, έτσι, για να έχουμε ποικιλία. Και έχουμε και πολλούς ακόμα οι οποίοι είναι μέσα στην πίστα και κάνουν τώρα τα περασματάκια τους. Αλλά ομορφιές εδώ γενικώς. Μπρο, αυτά είναι καλύτερα από τα κλαμπ. Ναι, ρε, εγώ συμφωνώ. Εγώ με τον Κωστάκη συμφωνώ. Ναι. Και του Παύλου του φίλου μας του Σαμαρά, το Βέτο Y30 με το οποίο κάναμε βόλτα πριν, με το RT. Λισομανάι! Απίστευτη έξοδος. Μακάρι να με πάει βόλτα με αυτό μετά. 10.000 μόνο τον αγορά. Αυτή η μάγες είναι αδελφή του Παύλου, η Ελένη. Έχει ξεκινήσει τώρα τα βήματά της στο drift. Τρέχει μαζί με τον Παύλο σε κάποια event με ένα Ρισά Σίλβια 13, το οποίο δεν το έχει μαζί σήμερα, έχει το προπονητικό. Το πρώτο 30 του Παύλου το έχει πάρει πλέον η Ελένη. Κάπου λίγο λιγότερο, κάπου λίγο περισσότερο. Λάτος, speak of the devil. Πέρασε μόλις. Το ματιάξατε το παιδί με τον γκρι. Κάδωσε όλα για να κάνει την πιο ωραία είσοδο που έχουμε δει σήμερα. Μίτσο, πρώτη μούρη στο βίντεο, εσύ θα σε
Πρώτη μούρη στο βίντεο εσύ θα είσαι. Πρώτη μούρη στο βίντεο εσύ θα είσαι. Αυτό δεν θυμάμαι. Πρώτη μούρη στο βίντεο εσύ θα είσαι. Thumbnail το θέλω αυτό. Ναι. Τι μοτέρ έχει αυτό ρε. Ένα Λιφάν 125. Να! Έτσι όμως κάνει. Λέει ρε άστορα. Έτσι όμως κάνει θα μπορούσε να έχει. Σάρι, 20-13 βίντεο. Αυτό είναι για το 4. Αυτό είναι βέβαια που παίρνει. Τους λέω θέλω να πάρω ένα Honda. Είναι γεγονός. Honda 57 το πολύ. Πίεση από την αρχή, δεν πλησίασε. Λοιπόν, καθόμαστε χαλαρά εδώ με το gang. Boys μαζεμένοι εδώ στην πλατεία. Ο Κωστάκης δίπλα. Κωστάκης official είπαμε. Follow το παιδί. Κάνει καλή δουλειά. Follow κάτι το boost. Το ξαναπήρω σε κρέας ρε μαλάκα. Όλοι αν subscribe. Σκάσε. Παιδιά δεν είναι δικά μας αυτά, ορκίζομαι να ξέρετε. Λοιπόν μάγκες, η μέρα έχει λάβει τέλος. Φεύγουμε με το gang. Δεν τράβηξα πολλά πλάνα, δεν ξέρω τι πλάνα τράβηξα. Πάω τώρα να δω. Δεν είχα στο μυαλό μου πολύ την κάμερα και τα λοιπά όταν τραβούσα. Λοιπόν μάγκες, η μέρα έλαβε τέλος. Δεν ξέρω τι έχω τραβήξει από πλάνα γιατί δεν είχα πολύ το μυαλό μου στην κάμερα. Θα πάω να δω. Φεύγουμε με τον gang. Ο Βασίλης Τραγκαλής στο μπουκάλι του. Πήξτο! Ωραία. Με τα αμάξια εδώ του PM Motorsport Drift Team. Φεύγουμε. Δεν φαίνομαι καθόλου. Φεύγουμε. Πάμε τώρα να δούμε το θρυλικό. Καληνύχτα. Δεν φαίνομαι καθόλου. Πάμε τώρα να δούμε το θρυλικό γκολφάκι. Βαγγίτη! Πού το γκολφάκι? Τώρα θα πάμε στο γκολφάκι. Πάμε στο γκολφάκι. Εδώ είναι παιδιά το θρυλικό Τέριος του Τάκη και του Σπύρου. Το θρυλικότατο Τέριος. Το θρυλικότατο. Αυτό αφήστε το σκουπίδι εδώ μπροστά, αφήστε το, χέστε το. Αυτό εδώ είναι το θρυλικό Τέριος. Αυτό είναι το θρυλικό Τέριος εδώ. Θα μου κάνεις κουμάντο από εκεί. Κάτσε γιατί παίζει να φεύγει. Άμα φεύγουν εντάξει, θα πάμε καλύτερα. Κλείσε λίγο. Ωραία κλείνει η πόρτα. Τι, έμεινα από μπαταρία. Έμεινε η μ***ια σου. Έλα. Ελάτε. Βάλτε φως ρε, βάλτε φως. 2, 1. Βοήθεια, τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό ρε μ***? Μπρο. Ένα τούρμπο, βλέπω. Έλα, ανοίγει καπό και το Τέριος, παιδιά. Άμορ του Βαγγίτη καλύτερο είναι. Κότσο. Άνοιξε το Τέριος καπό, έλα να δεις. Μα γλυμμένο είναι. Γλυμμένο είναι. Πόσο είναι, 1600? 1500. Πιτσούιλα είναι ρε μάλλον. Άρα το ανοίξω εδώ τι θα γίνει. Τον είπες Βαγγίτη και σένα. Ο άλλος πες να έχει πάρει το κτάδε και να έχει γίνει καπνός. Όχι ρε, εδώ είναι. Ο Στέργιος εδώ είναι. Εκεί ρε, μενάτος, δεν το βλέπεις. Κλείδωσέ τον μέσα. Πού πήγε ρε? Τελειώνει το Άντε Πώς είναι, δεν θα κουνηθώ. να το βγάλω από εδώ. Άντε Φώτη. Εμείς πάμε στο ασφαλίτικο. Α, οκ. Αμπετέ σου. Το ψεύτο αμπετέ σου. Άχι στο διάλο πια. Αχ, Θεέ μου. Του πες τα φώτα. Άντε γα***, σπίτι.
Χρόνιμο στον δρόμο, Τάκη ήρεμα. Μην κάνεις μαλ... Α, κάτσε. Ο Κώστας να λέει μόνο. Για λίγο. Ρε μα... Βγαίνουμε. Ω, ζουγάρι. Άρε μα... Πούμε Discord, πιάσε με. Ποιος θα μπει Discord, ποια ώρα δεν Άιντε, τα πούμε μετά. Άντε Ελάτε, άιντε, τα λέμε. από πού ανοίγει παράθυρο. Τραβάει μα... Ελπάτε, άντε. Άντε βρε μα... Εσύλοι γίναμε. Πάτε, δεν περπατάει άλλο τρόπο. Δεν πάει, δεν πάει. Το γκολφ δεν πάει. Έμεινε. Κάτσε ζώνη δεν... Περίμενε. Ο πρωί τσέκ, η πίεση και η πισή αναμένω. Έτος Αχ Κωστάκι πάει όρμου. Πάμε τρακατέλη. Ναι, έψησου. Θα κλειστός θα είναι. Βοήθεια! Βοήθεια άλλος από πίσω. Αχ, δε μου κλαίω. Αυτά θα μπουν στα bloopers. Δεν κολλάει, όχι, κανονικά πάει. Είμαστε και τριπλή ρε μα... Όχι, και αυτή τριπλή είναι. Όμως φλάξ τι είναι ρε μαλά. Είναι μισή μερίδα. Τα δυο κομμάτια και εσύ. Κόψε, Τάκη. Ρε, 70 πάω. Όχι, μη φοβάσαι. Δεν μπορώ. Πρώτη φορά μπαίνω σαν μάξι φίλου μου. Κάνει πλάκα, μη φοβάσαι, όχι, είναι τυπικός αυτά. Εντάξει, Δεν εντάξει. θα τρέξω. Να μου πείτε από πού στρίβω εγώ, Βγες. να πάμε από Εγνατία. Ναι. Νίκο, βάλε maps. Τώρα τραβάω. Τον Νίκο να κάτσει μπροστά. Τώρα τραβάω, πάρ' τα 39-39 πόσο ασφαλιτικό είναι αυτό να ξέρεις. Πάνε σπίτι. Άνοιξε παράθυρο ο Στέργιος και άρχισε να φωνάζει. Μπες μπροστά μου, να περάσει πίσω. Αυτός κόρναρε. Άντε, έγινε, τα λέμε. Από πάνω, παπά. Πού πήγανε ρε μαλά. Καλά, έγινε, άντε. Εμείς θα φύγουμε κάτω από όλοι, ναι. Καλά. Νάτος. Αμάν, χόντα. Εσείς που θα πάτε. Θα γυρίσω. Φλάς έβγαζε ο άλλος. Το φλάς τι το έβγαλε το δεξί. Νάτος παιδιά εκεί μπροστά είναι. Το ξέχασα την ώρα που σε πέρασε. Άιντε. Προσπέρασε, σε περπάτησε και εσύ και φλάσα. Μαλά, ούτε καν σβήνει από μόνο του ρε. Έγινε, άντε, εσύ θα γυρίσετε πίσω. Οι άλλοι που πάνε για φαΐ. Οι άλλοι που πάνε κάτσαν δεξιά. Καλά, κλείσε. Κλείσε, έλα πάει. Παίρνω το φώτα. Για φαΐ θα ή πάει δεξιά χαλαρά. Μάλλον χαλαρά πηγαίνει. Ρώτα. Βάλ' το maps ρε Σπύρο. Γιατί δεν ανοίγει παράθυρο, πού πάνε. Σπύρο βάλ' το maps. Κάτω πάει. Πάει IKEA. Όχι κάτω, σε όλα δεν έχει πάει. Γιατί έκατσε δεξιά για να εξηχεία. Μάλλον. Έκατσε να πάει χαλαρά. Κάπου εδώ θα το κλείσω το βίντεο γιατί δεν μπορώ άλλο με αυτούς που έχω μπλέξει. Κάντε like, subscribe, share, τα πάντα. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.